Ωραίος άνετος. Α, ζηλεύω τώρα. Εγώ να το δοκιμάσω. Ναι, σε περιμένω. Φέρ' το. Από εκεί δεν ξέρουμε τι έχει όμως. Άνετα πέρασε. Ναι. Ενώ δεν είχε θέμα να κουμπίσει κοιλιά. Α, από βουνό. Όταν είχαμε έρθει με το Φραμ, γαμήθηκε, από εκεί δεν ανέβηκε. Άμα είχε Αλλά βρέξει ήτανε- κάτω. Και ήταν πιο όλο γρασί, ήταν νοπό και το γρασίδι. Ναι, δεν. Άνετα ανεβαίνεις πάντως, είδες και με all terrain που είναι το παιδί. Όχι θέμα πρόσφυσης, δεν παίζει. Το θέμα είναι αν θα τα κάρουμε ή όχι. Αυτό. Άνετα, Ναι. Τώρα δεν ξέρω από το άλλο αν θα βγει. Εντάξει, αυτός έχει γίνει και λίγο ψηλός, εγώ δεν είμαι τόσο. Άνετα. Α, οπ, το σβήσε. Εδώ βρήκες λίγο, το άκουσα γιατί το είδα μάλλον, δεν το άκουσα. Και εσύ και ψήλος, άρα εγώ θα κάνω τραμπάλαγι. Γκάζι, γκάζι. Γι' αυτό έχεις αυτόματο. Δεν είναι αυτόματο. Μήπως το έχει το ESP μέσα. Το ESP άμα χάνει κόβει κινητήρα. Παιδιά θερίζει. Παιδιά μου ψηλιάσει έτσι. Αυτή τη στιγμή. Ακούω ένα κρακ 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 μπροστά, Τι είναι αυτό, Το άκουσες? Το τακ τακ τακ. Οχ. Σκάει φιλαράκο. Σου καλάρεσε, Σου κα... Ανέβα από εκεί, λέω, φαντάζεσαι να εργάζεσαι και να κάνουμε αυτό. Και να έρχεται κανένας από εκεί, Και τώρα δεν ξέρω αν προσπαθήσει. Όχι, δεν είναι κανένας. Έφυγε από τη δεξιά μεριά. Ναι, πρέπει να ανοίξουμε πάνω τον τροχονόμο. Περιμένει να το σκάψουμε, λέει, για να ανέβει, δεν το άκουσες. Πάω κι εγώ. Άντε, στο τραβήξουμε από εδώ. Πρόσεχε. Grazie. Όχι πίσω, μπροστά. Κάτσε να σας πω. Τσακ.
Αλεξάνδρα, μπορείς να έρθεις και από εδώ πέρα να τραβήξεις. Όχι, αλλάζεις. Αλλιώς. Αρέσει. Άντε τώρα να περάσουμε εμείς. Εντάξει, έλα. Δώσ' του. Πάτα το. Τώρα έγινε εκεί βούρκος. Τώρα και έλα με φόρα. Να προσέχει το χαντάκι εκεί, πάμε. Τον κρατάει μέσα, τον κρατάει το λούκινος. Μπράβο, μας το έκανες τώρα χαντάκι. Μπράβο. Το τράβηξα βίντεο. Σκουπίστε. Μέσα τα ελαστικά σας τώρα τα παπούτσια μας. Δεν σας πρόλαβα που σκουπίζετε όλοι. Το έχουμε πετάξει κοκακόλα. Σόκρατες, εσύ Superstar, Τζάμι.